Η διαφωνία τους στην επικείμενη ένταξή τους στο ενιαίο ταμείο εξέφρασαν οι εργαζόμενοι στο Ναυτικό Απομαχικό Ταμείο, οι οποίοι συνεχίζουν την απεργία τους. Μαρίνα Παπαδάκη, έδωσαν συνέντευξη τύπου. Βρίσκονται, Αντώνη, στα απεργία από τη Δευτέρα. Θα τη συνεχίσουν μέχρι και την επόμενη Δευτέρα. Οπότε και συνεδριάζουν. Δεν είναι ναυτική, είναι η διοικητική υπάλληλη, έτσι. Ναι, ακριβώς. Οπότε και συνεδριάζουν ξανά για να επανακτιμήσουν τη στάση τους. Επί της ουσίας αντιδρούν σε αυτό που είπε, στην ένταξή τους στον ενιαίο ασφαλιστικό φορέα, έτσι όπως προωθείται αυτή τη στιγμή από την μεταρρύθμιση την οποία περιμένουμε μέχρι τα τέλη του μήνα. Όπως ανέφεραν στη συνέντευξη που έδωσαν, εάν ισχύσει αυτό, στην ουσία καταργείται το Ταμείο. Τόνισαν ότι η ναυτική εργασία έχει ιδιαιτερότητες σε σχέση με τα επαγγέλματα της ταιριάς. Διαφέρει επίσης και ο τρόπος ίσπραξης των εισφορών. Για παράδειγμα, οι οριστικές εισφορές εδώ εισπράττονται έπειτα από περίπου 2 χρόνια και όχι σε μηνιαία βάση όπως συμβαίνει για παράδειγμα στο ΙΚΑ, ενώ δήλωσαν ότι είναι αδύνατο να δουλεύουν μέχρι τα 67. Εδώ πρέπει να πούμε απλώς ότι το μεγάλο αγκάθι είναι η κρατική επιχορήγηση, καθώς η κρατική χρηματοδότηση στο ΝΑΤ αυτή τη στιγμή αποτελεί το 92% των εισόδων του. Ωστόσο, οι εργαζόμενοι και οι διοίκηση τονίζουν ότι το μεγάλο πρόβλημα του κλάδου είναι η μαύρη εργασία. 60.000 περίπου υπολογίζονται οι ναυτεργάτες σήμερα που είναι ανασφάλιστοι, και αν αυτό επιληθεί, τότε το πρόβλημα της βιωσιμότητας του Ταμείου θα λυθεί και εκείνο. Θα ακούσουμε δηλώσεις από τη συνέντευξη. Δεν μπορούν να εργαστούν πάνω από 20 έτη. Ο μέσος όρος εργασίας τους είναι 6,5 μήνες το χρόνο. Δεν μπορούν παραπάνω από εκεί. Φανταστείτε ότι αν πάνε στον ενιαίο τρόπο υπολογισμού, ο οποίος προβλέπει ότι με 40 χρόνια εργασίας θα παίρνουν περίπου 1.000 με 1.200 ευρώ, οι ναυτικοί οι οποίοι μπορούν να δουλέψουν μόνο 20 χρόνια, φανταστείτε τι σύνταξη θα παίρνουν, 500 με 600 ευρώ. Το ΝΑΤ συνεχίζει, γιατί οι απαντήσεις που πήραμε τόσο από τον κύριο Κατρούγκαλο όσο και από τον Υπουργό Ναυτιλίας ήταν γενικές και αόριστες. Συγκεκριμένη απάντηση για τη διατήρηση της διοικητικής αυτοτέλειας του ΝΑΤ και του ασφαλιστικού συστήματος των ναυτικών, που εγγυάται και την οικονομική ευημερία του ΝΑΤ, δεν δόθηκαν. Οπότε συνεχίζουμε έως ότου πάρουμε αυτές τις απαντήσεις. Ο τρόπος για να αντιμετωπιστεί και να υπάρχει βιωσιμότητα στο Ταμείο είναι να διευρυνθεί η ασφαλιστική του βάση. Αυτή τη στιγμή στα πλοία του νόμου 29 δουλεύουν 60.000 ναυτεργάτες, οι οποίοι δεν είναι ασφαλισμένοι στο ΝΑΤ. Αν ασφαλιστούν αυτοί οι άνθρωποι στο ΝΑΤ, δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα στη βιωσιμότητα του Ταμείου.